Αριστερά, Ρώτης με το 13-09. Ωραία, Σάκη. Η συγκεκριά είναι ωραία, σίγουρα το πέσει όλοι και όλοι στα αυτοκίνητα. Θέλετε να κάνουμε τριήμερο, να το κάνουμε κι άλλο. Το καταναλωτή γιατί το λένε τραυσί. Έχει πολλά. Για να δούμε. Το φωτάκι όμως είναι δίπλα. Για να δούμε. Κατηγορία λοιπόν 13, θα βρούμε το χρόνο για τον αριστερό διάδρομο Ρώτης με χρόνο 13-26 και 184. Καταναλωτή 13-8-66.